Γεια σας, σήμερα εδώ πέρα έχουμε βρει το πιο σπάνιο seed. Λοιπόν, παιδιά, όσο έπαιζα κανονικά Minecraft, πήγα πάνω σε... Και βρήκε ένα super σπάνιο seed. Δεν ξέρω. Είμαι στο Neverzones. Δεν ξέρω πώς έγινε αυτό. Αλλά σίγουρα είναι πολύ rare. Δεν είναι ότι βρήκαμε Απλώς φανταστείτε κερασιές. ότι έγιναν κάπου στα 4 πράγματα σε ένα. Κάπου στα 4 rare πράγματα σε ένα. Να σας δείξω τι εννοώ. Πιστεύω ότι όλος ο κόσμος θα το θέλει σε αυτό το seed. Νάτος. Περίμενε. Δο... Κοίταξτε. Πρώτο πράγμα που βρήκα. Ένα spawner. Μαζί με ένα emerald από κάτω του. Είναι exposed. Γιάννη, δεν το είδε το emerald. Πρέπει να το ξαναδείξει το emerald. Το βρήκε το πράσινο πράγμα. Να το. Ναι, και υπάρχει πάνω και spawner. Και αν αυτό δεν είναι αρκετά τυχερό όσο έλεγα εγώ, υπάρχει και ένα village δίπλα του. Και αυτό το village έχει μαζί και Villagers. η blackest pond ever, baby. Εδώ πέρα έχει πεθάνει. Γι' αυτό ξέρω το seed. Αλλά τόση τύχη, παιδιά, έχετε ξαναδεί. Υπάρχει κυριολεκτικά αληθινό full apples δίπλα σε ένα full village μαζί με ένα super σπάνιο ραβίν. Και του παιδανού σκύλου, δυστυχώς. Μην το θυμίζετε. Έχει ασφίδα όμως. Έχει ο τύπος και μου σπέρνεις. Ωραία. Το βίντεο θα σταματήσει μέχρι ο Γιάννης να πάει μέσα στο outpost. Και παιδιά, φανταστείτε να βρω και αυτό που πάντα ήθελα. Γιάννη, σε μείνει η καρδιά. Α, πέθανε. Μια χαρά τα πάει ο Γιάννης. Αν έχεις μείνει με μια καρδιά πρέπει να φας. Κάτι μου αρέσει, παιδιά. Αυτοί οι villagers ζούσαν ειρηνικά με τους villagers μέχρι να έρθει ο παίχτης. Σκότωσε ο τέτοιος. Guys, αυτό άμα είναι... Έχετε δει πιο rare seed από αυτό? Σας παρακαλώ. Αν έχετε δει από άλλους YouTubers πιο rare seed, να μας το πείτε. Γιατί εκείνο το seed χρειάζεται βραβείο. Βρήκα ένα exposed spawner. Έχει βρεθεί και σε άλλο player. Αλλά ποτέ δεν έχει βρεθεί spawner και emerald κοντά σε ένα χωριό. Όχι μόνο. Το χωριό έχει και ένα τέτοιο. Και απλώς φανταστείτε, παιδιά, όλοι οι άλλοι παίχτες το προσπάθησαν να το βρούνε. Εγώ το βρήκα σε τύχη. Μη ρωτήσετε πώς. Προσπαθούσαν να το βρούνε, ενώ εμείς ούτε καν δεν προσπαθούσαμε. Και το βρήκαμε. Το βρήκα. Όσο έπαιζα το survival μου. Πάνω σκότωσα όλους τους villagers τώρα. Εκδίκηση. Θέλω να είναι... Iron Golem, εσύ δεν κάνεις τίποτα. Απλώς μένεις εκεί πέρα και χαλαρώνεις. Βοήθησε την οικογένειά σου. Βασικά βοήθησε... Πήγανε τα αντικείμενά σου. Κάτω. Δεν θέλω τον Batman effect. Οπότε θα κάνω κάτι έξυπνο. Θα τον φέρω στον Iron Golem.
έτσι κάνουμε ρίτο. Πάρε την ασπίδα, Γιάννη. Νάτος, ο Iron Golem θα τον σκοτώσει. Και δάκι ο Iron Τώρα Golem που τελείωσε πάντα, το Iron... δεν νομίζω ότι ο Iron Golem θα πάθει κάτι με το πάντα. Και άμα ρωτήσετε γιατί έχω βάλει εκεί πέρα μάγμα, πριν λίγες ώρες στο survival μου series, κάποιος ένας σκελετός Γιάννη, και δεν ένα είμαστε στο zombie. GTA για να λες survival series. Μα όντως, είναι το survival μου. Τέλος πάντων, είχα βρει το πάξενο και πολύ κακό πράγμα. Τα zombies απλώς πένταγαν από το ξύλο. Και γι' αυτό έβαλα μάγμα που μόνο οι παίχτες μπορούν να αποφύγουν, για να μην μπορούν να μπουν τα zombies. Έχω βάλει και signs. Και άμα θέλετε να μάθετε σε τι παίζω, παίζω στο τελευταίο update του Minecraft 2.2. Δεν είναι το 2.2 το τελευταίο update του Minecraft. Ενώ το νέο update. Απλώς μου άρεσε το λέω παλιό. Το ήξερα. Το σκότωσε. Μπράβο στον Iron Golem. Έχει και το show. Δεν έχω και το Bad Omen για να μην φέρω το raid. Παιδιά, αυτό είναι successful. Ωραία, συνεχίσουμε τον πόλεμο. Να τη βάλω και την ασπίδα σου. Την έχω ήδη. Α. Τέλεια! Μπράβο στον Iron Golem. Σκότωσε το κακό. Και έχει τώρα ο Iron Golem Bad Omen. Ακούγεται χαζό, αλλά όντως. Έχει τίποτα εδώ πέρα ακόμα. Ο πά εδώ πέρα έχει pillagers. Φαντάζομαι ότι είσαι στο GTA και παλεύεις στο Stash House. Μέχρι να λουτάρει ο Γιάννης στο chest θα τελειώσει το βίντεο και είμαστε πολύ κοντά. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο. Έχω 2 chest να λουτάρω. Ελπίζω να σας άρεσε. Τι είναι αυτό? Θα τρελαθώ. Α, ναι. Αυτή είναι η τύχη. Και τώρα μπορώ να βάλω και το τέτοιο του... Μπορώ να βάλω την ασπίδα του εχθρού μου. Δεν θα αφήσω τίποτα. Γιάννη, πήγαινε να λουτάρεις τώρα και το δεύτερο chest. Άρα το δεύτερο chest θα είναι πιο εύκολο, δεν είναι. Τι είναι στους villagers? Δεν είναι στο villager απλώς. Στους villagers λες? Όχι. Θα λουτάρω τα πάντα. Και μην ξεχνάτε, είχα βρει και ένα τέτοιο. Α, να το chest. Είχα βρει και ένα spawner. Ο Γιάννη πάρει και την πηξίδα. Γιάννη, και βγάλε κάποια αντικείμενα, έχεις γεμίσει. Ναι, θα θέλω να τα φέρω όλα στο σπίτι μου. Αλέις! Αλέις, ναι, σπάστο. Πρέπει να υπάρχει και trap Iron Golem, σωστός. Είπα μόνο άλλες ήθελα. Καημένα. Επειδή μας βοήθησες, σε βοηθήσουμε. Ωραία, αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Πες σας άρεσε. Σκότωσέ τον να έχεις μπαντόμεν. Αυτό ήταν το βίντεο. Στο τέλος του θανάτου. Αυτό ήταν το βίντεο. Πες σας άρεσε. Goodbye.